Κώστας Κουτσουρέλης, η κόρη μου. Τι φέρνει ο ερχομός ενός παιδιού στον κόσμο? Πώς το μεγάλωμά του αλλάζει τη ματιά μες στα πράγματα? Πώς εμπρός στις συνεχείς του μεταμορφώσεις αλλάζουμε εν τέλει οι ίδιοι? Η κόρη μου, του Κώστα Κουτσουρέλη, είναι το χρονικό αυτής της αλλαγής, το ποιητικό ημερολόγιο μιας χρονιάς από τον ερχομό της νέας ζωής ως τα πρώτα της βήματα. Και πάλι η θεία Λαλισσά, ενώ μισοκριμένη η κόρη μου στην κούνια της κοιμάται, προφυλαγμένη. Στον άνεμο, φραγμός που τον γεννά ο Ατλαντικός, και θυμονιές και στέγες ξεριζώνει. Άλλος δεν είναι εδώ, παρά κάτι κορμί και ένας λόφος γυμνός. Κι εγώ όλο πάω και έρχομαι και ώρα προσεύχομαι, γιατί στο νου μου μέσα ένας ίσκιος ζει. Ο William Yeats γεννήθηκε το 1865 και πέθανε το 1939. Για το υψηλόπνοο έργο του, έκφραση του πνεύματος ενός ολόκληρου έθνους, τιμήθηκε με το βραβείο Νομπέλ Λογοτεχνίας το 1923. Ήδη εν ζωή επιβλήθηκε ως ο κορυφαίος Ιρλανδός ποιητής και μια από τις σπουδαιότερες μορφές της αγγλόφωνης λογοτεχνίας όλων των εποχών. Προσευχή για την κόρη μου, William Yeats. Μετάφραση Κώστας Κουτσουρέλης. Η Άννα Yeats γεννήθηκε στις 26 Φεβρουαρίου 1919. Η προσευχή για την κόρη μου γράφτηκε 2 μέρες αργότερα. Οι μέρες είναι ταραγμένες, το νησί μάχεται για την ανεξαρτησία του και ο ποιητής, παρότι ταγμένος σ' όλη του τη ζωή στον εθνικό σκοπό, βλέπει το μίσος που εκτρέφει η έχθρα και ο φανατισμός. Στοχασμός βαθύλαλος πάνω στις αντίδρομες έννοιες του κάλους και της καλοσύνης, της επιρμένης διάνοιας και της οικίας γαλήνης. Η προσευχή παραμένει ως σήμερα ένα από τα πιο γνωστά και αγαπημένα έργα του Yeats και γενικά της σύγχρονης ποίησης. Και ας κλείσουμε το θέμα μας με κάποιους στίχους του ποιητή σε μετάφραση του Κώστα Κουτσουρέλη. Once more the storm is howling and hath hid under this cradle hood and coverlid. My child sleeps on. There is no obstacle but Gregory's wood and one bare hilt, whereby the haystack and roof leveling wind. Bread on the Atlantic can be stayed, and for an hour I have walked and prayed because of the great gloom that is in my mind. Και πάλι η θάλασσα λυσά, ενώ μισοκριμένη η κόρη μου στην κούνια της κοιμάται προφυλαγμένη. Στον άνεμο φραγμός που τον γεννά ο Ατλαντικός και θυμονιές και στέγες ξεριζώνει. Άλλος δεν είναι εδώ παρά κάτι κορμί και ένας λόφος γυμνός. Κι εγώ όλο πάω και έρχομαι και ώρα προσεύχομαι, γιατί στο νου μου μέσα ένας ίσκιος ζει. I have walked and prayed for this young child an hour and heard the sea wind scream upon the tower and under the arches of the bridge and scream in the elms above the flooded stream, imagining in excited reverie that the future years had come, dancing to a frenzied drum out of the murderer's innocence of the sea.